Γεια σας. Αφορμή για να κάνω αυτό το βίντεο είναι ότι έχω παρατηρήσει όλα τα χρόνια στις εξετάσεις που δίνουν, τα παιδιά δυσκολεύονται στις ασκήσεις, γιατί δεν καταλαβαίνουν πώς ακριβώς δημιουργούνται. Εγώ στα κεφάλαια που θα πούμε σε όλα, θα σας δείξω έναν τρόπο που θα βγαίνουν αμέσως οι ασκήσεις και θα μπορείτε μόνοι σας να κάνετε ασκήσεις. Ξεκινάω από το πρώτο κεφάλαιο στα όρια. Οι ασκήσεις που βάζουν στα όρια είναι 99% ασκήσεις που αναφέρονται όταν το έχει πάει, όταν η παράσταση που θέλουμε να βρούμε το όριό της έχει όριο το 0 ή το άπειρο και συνοδεύεται με ένα ημίτονο. Ο τρόπος αυτής της λύσης των ασκήσεων είναι ο εξής. Επειδή το ημίτονο είναι ένας αριθμός πάντοτε από -1 μέχρι 1 όταν το έχει πάει οπουδήποτε, είτε στο άπειρο, είτε στο συνάπειρο, είτε στο πληνάπειρο, για να μπορεί η παράσταση που μας δίνει να έχει όριο, πρέπει το ημίτονο ή να πολλαπλασιάζεται με μία συνάρτηση f της οποίας το όριο είναι 0 του χ τίνοντος στο άπειρο, ή να προστίθεται σε μια παράσταση της οποίας το όριο είναι συνάπειρο. Παράδειγμα. Πριν σας κάνω ένα παράδειγμα και θα σας πω μετά όλες τις συναρτήσεις πόσο απλές είναι, που μπορείτε να κάνετε όσες ασκήσεις θέλετε και να το λύνετε το πρόβλημα αμέσως. Έστω f του χ ίσον χ τετράγωνο συν χ συν 1 δια χ τρίτης συν 2χ επί ημίτονο χ πέμπτης συν 7. Μέσα σε παρένθεση. Να βρεθεί το λιν f του χ τίνοντος στο συν άπειρο. Λύση. Επειδή απόλυτος του ημιτόνου χ τρίτης συν 7 κλείνει το απόλυτο μικρότερο ίσο του 1 και λίμπτης f του χ ίσον λιμ χ τετράγωνο δια χ τρίτης συν 1 ισούται με ένα δια άπειρο ίσο 0, έχω λίμπτης f του χ ίσον 0 επί αριθμό μας κάνει 0. 0 επί αριθμό ίσο 0. Έστω f του χ ίσον χ τρίτης συν χ συν 1 δια χ τετράγωνο συν 2χ συν ημίτονο παρένθεση χ πέμπτη συν 7 είναι η παρένθεση. Να βρεθεί το λιμ της f του χ όταν το χ είναι στο συνάπειρο. Λύση. Επειδή ημίτονο πάλι απόλυτη τιμή του ημιτόνου χ πέμπτη συν 7 μικρότερο ίσο του 1 και λιμ του χ τίνοντος στο συνάπειρο του χ τρίτης συν χ συν 1 δια χ τετράγωνο συν 2χ ισούται με συνάπειρο, άρα το λιμ της f του χ ισούται με συνάπειρο συν αριθμό ισούται με συνάπειρο. Όπως παρατηρήσαμε, όταν το χ τίνει στο συνάπειρο και το πλάσμα έχει αριθμητή βαθμού μικρότερο του παρονομαστού, το όριο είναι 0. Οπότε πολλαπλασιαζόμενο με ένα ημίτονο μας δίνει πάντα 0. Η ίδια άσκηση, αν ο αριθμητής είναι βαθμού μεγαλύτερου του παρονομαστή, όταν το χ τίνει στο συνάπειρο, προσθέτουμε ένα ημίτονο και το όριο θα βγει συνάπειρο. Με αυτόν τον τρόπο, όπως βλέπετε, μπορούμε να κάνουμε όσες ασκήσεις θέλουμε, αρκεί
Η μέση συνάρτηση όταν το χ είναι στο συνάπειρο, εκτός του ημιτόνου, για να δίνει όριο πρέπει να προστίθεται ένα ημίτονο, οπότε συνάπειρο συν ημίτονο μας κάνει συνάπειρο, ενώ αν πολλαπλασιάζεται με το ημίτονο η συνάρτηση, πρέπει να δίνει όριο 0. Υπάρχουν πάρα πολλές συναρτήσεις. Οι γνωστές μας συναρτήσεις, τις οποίες το χ όταν πηγαίνει στο συνάπειρο, πόσο κάνουν. Παραδείγματος χάρη, πολλές φορές αντί ημίτονο χ μας δίνουν μία συνάρτηση f, της οποίας η τιμή βρίσκεται μεταξύ α μικρότερο f του χ μικρότερο β, όπου α, β ανήκουν στο πεδίο ορισμού της f. Στη χ ισούται με συνάπειρο. Του χ τίνοντος στο συνάπειρο στο συνάπειρο. Λογάριθμος χ του χ τίνοντος στο συνάπειρο ίσον συνάπειρο. Στη μείον χ του χ τίνοντος στο συνάπειρο ίσον 0 και λογάριθμος χ του χ τίνοντος στο 0 συν εννοεί. Δεν πειράζει, το ίδιο. Ίσον πληνάπειρο. Αυτές οι συναρτήσεις αντικαθιστούν τώρα όλα τα κλάσματα και αν τις συνδυάσουμε με αυτές τις συναρτήσεις όλες που τις ξέρουμε με ημίτονα, συνημίτονα και άλλες ορισμένες συναρτήσεις που περιορίζονται σε ένα διάστημα, κάνουν όλες τις ασκήσεις που σας ανέφερα παραπάνω. Μπορούμε επίσης αντί να μας δίνουν αυτές τις συναρτήσεις, να μας δίνουν μια συνάρτηση άγνωστη που να λέει ότι το όριο της όταν το χ πάει στο συνάπειρο είναι 0 και να πολλαπλασιάζεται με ένα ημίτονο. Ή μια συνάρτηση που όταν το όριο της στο χ τίνοντος στο συνάπειρο είναι συνάπειρο, να προστίθεται με ένα ημίτονο. Θα ήθελα, επειδή σας έδειξα τον τρόπο, εάν σας είναι εύκολο, αν παρακολουθήσατε το βίντεο, να μου στείλετε σαν σχόλιο δικές σας ασκήσεις πάνω σε αυτό όπως έδειξα εγώ. 2-3 με τον τρόπο που σας έδειξα, δηλαδή συγχρόνως να γίνονται και 0 και συνάπειρο, και 0 και πληνάπειρο. Ευχαριστώ.